εξαλιστούν με χαρτί και με μολύβι. Καθίσαμε κάποτε να τα δούμε λίγο πιο κοντά. Είναι αδύνατο να βγουν τέτοια ποσά. Ακόμη κάνοντας οικονομία πολύ περισσότερη. Που η ελληνική κοινωνία, όπως γνωρίζετε, έχει φτάσει πλέον στα κατώτερα επίπεδα. Και η όλη πολιτική η οποία ακολουθείται τίνει προς αυτήν την κατεύθυνση. Δεν μπορεί να φτιάξει μια πολιτική, και το λένε όλοι, δεν λέω αυτή τη στιγμή κάτι καινούριο, κοιτάζοντας μόνο τα δημοσιονομικά, δηλαδή κόβοντας μόνο τους μισθούς. Αυτό δεν οδηγεί πουθενά. Οδηγεί στο φαύλο κύκλο, οδηγεί στη μείωση της ζήτησης, οδηγεί στην οικονομική υπανάπτυξη. Μήπως δεν το γνωρίζουν αυτό? Είναι δυνατόν? Το ξέρει ο τελευταίος επαγγελματίας έξω. Το ξέρει ο τελευταίος καταναλωτής. Αλλά γιατί ακόμη πηγαίνουμε προς αυτή την κατεύθυνση? Τι ακριβώς συμβαίνει? Απλά ο απολογισμός των τελευταίων 2 ετών δείχνει ότι επιβεβαιώνει αυτό το φόβο το οποίο σας ανέφερα προηγουμένως. Η χρηματοκρατία βρίσκεται σε θεία αντίθεση με τη δημοκρατία. Όσο περισσότερη δημοκρατία, τόσο λιγότερη και καθόλου χρηματοκρατία. Γι' αυτό ακριβώς, και αυτό είναι πάρα πολύ απλό να το εξηγήσει κανείς, είναι αυτό που είπε ο Αριστοτέλης πριν πολλά χρόνια, ότι τους λίγους μπορείς εύκολα να τους εξαγοράσεις με χάρες, με χρήματα, με οτιδήποτε. Τους πολλούς όμως δεν μπορείς να τους εξαγοράσεις ποτέ. Ποτέ δεν μπορεί να εξαγοράσει ένα ολόκληρο λαό να δράσει εναντίον του ιδίου του συμφέροντος. Δεν είναι λοιπόν τυχαία η σύγκρουση δημοκρατίας και χρηματοκρατίας. Δεν είναι τυχαία η μεγάλη πίεση την οποία δέχεται το δημοκρατικό πολίτευμα. Το είδαμε στη χώρα μας φανερά, το ζούμε στην καθημερινή μας ζωή τώρα και φοβάμαι ότι θα το ζήσουμε και αργότερα. Πολύ πιο έντονα. Δεν θα ήθελα να διαφωνήσω ούτε να συζητήσω σήμερα αν είναι ώρα εκλογών, αν θα έπρεπε σε ένα μήνα ή σε 2 να γίνουν εκλογές. Δεν θα λάβω θέση σε αυτό το ζήτημα. Άλλοι είναι αρμόδιοι. Με τρομάζει όμως το γεγονός να αναβάλω τις εκλογές, διότι αυτό δεν αρέσει στις αγορές. Ή για οποιοδήποτε τέτοιο λόγο. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πράγματι τρομακτικό. Ήδη όμως από την αντίθεση δημοκρατίας και χρηματοκρατίας προκύπτει πως σε ποια πλευρά πρέπει να σταθούμε. Προκύπτει πού πρέπει να δώσουμε εμείς στο κέντρο του βάρους για να αντιμετωπίσουμε την όλη κατάσταση. Αν θέλετε 2 λόγια για την Ελλάδα, και αυτό που είπα πριν, ότι εμείς χρησιμοποιηθήκαμε και χρησιμοποιούμε ως ένα πειραματόζω, αν θέλετε. Πολλοί λένε γιατί εμείς πρώτοι. Κοιτάξτε, πολλά θα μπορούσε κανείς να πει γι' αυτό. Θα έλεγα μόνο 2 αυτή τη στιγμή. Πρώτον, ότι είναι μια εκμετάλλευση των εγγενών αδυναμιών της οικονομίας της ελληνικής και του ελληνικού πολιτικού συστήματος, το οποίο είχε πρόθυμο εν πολύ προσωπικό σε έναν βαθμό να εξυπηρετήσει αυτές τις απαιτήσεις. Και το δεύτερο είναι ο εθνικός πλούτος της χώρας, γιατί η Ελλάδα είναι μια πλούσια χώρα σε τελική ανάλυση, ο εθνικός πλούτος της χώρας, και αναφέρομαι κυρίως στον ορειτό και στον υπόγειο πλούτο γενικότερα. Συμπτωματικά ανεκαλύφθησαν σε εισαγωγικά τα πετρέλαια μας στην κρίση. Κάποτε αν κάποιος να μας μιλούσε για ελληνικό πετρέλαιο, θα τον κοιτούσαμε διαφορετικά. Ίσως λοιπόν αυτός ο ορειτός πλούτος και η εκμετάλλευση του οποίου φαίνεται ότι θα προχωρήσει στο άμεσο μέλλον, να μπορεί να μας δώσει απάντηση στα ερωτήματα αυτά. Ξέρετε, ο εθνικός πλούτος είναι κυρίως ο μαγνήτης, ο οποίος τραβάει τις διεθνείς αγορές και οδηγεί τις πράξεις του. Εάν τα πράγματα είναι έτσι, θα πρέπει να πιστέψει κανείς ότι ο εθνικός πλούτος της Ελλάδας είναι πολύ μεγαλύτερος από ό,τι πιστεύουμε. Άλλωστε υπάρχουν 2 εκθέσεις πανεπιστημίων. Η μία υπάρχει του Μετσοβίου Πολυτεχνείου και μία και άλλη του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, τα οποία ας πούμε κάνουν μια εκτίμηση του εθνικού πλούτου, του εθνικού ορεικτού πλούτου. Δεν μπορώ να σας πω λεπτομέρειες, αλλά νομίζω ότι είναι αρκετά αισιόδοξη. Οι εξελίξεις στην χώρα μας συνδέονται αναγκαία με τις εξελίξεις, όπως ξέρετε, στην ευρωπαϊκή
συνδέονται πάρα πολύ στενά. Όσο εμείς ήμασταν μόνοι στο κέντρο αυτών των εξελίξεων, είχαμε υποστεί τις όλες τις συνέπειες σε ένα μεγάλο βαθμό. Ευτυχώς για μας, κάποια στιγμή, σε αυτό το χώρο των εξελίξεων, μπήκαν και πάρα πολύ μεγάλες χώρες, όπως η Ιταλία, όπως η Ισπανία. Και λέω το ευτυχώς, όχι βέβαια από το γεγονός ότι οι προβολήσεις τραβήθηκαν από πάνω μας, θα ήταν το λιγότερο που θα μπορούσε και δει κανείς, αλλά για το γεγονός ότι οι χώρες αυτές, Ιταλία λόγω χάρη, Ισπανία, δεν σώζονται σε εισαγωγικά με μέτρα όπως η Ελλάδα. Δηλαδή δεν σώζονται βάζοντας το χέρι στη τσέπη και βγάζοντας ευρώ και πληρώνοντας. Δεν σώζονται διότι τα ποσά για τις χώρες αυτές είναι τεράστια. Δεν υπάρχουν τα ποσά αυτά. Αυτές οι χώρες, εάν σωθούν με χωρίς εισαγωγικά όπως προτιμάτε, εάν σωθούν, θα σωθούν με άλλου είδους μέτρα, όχι δηλαδή με χρηματικά μέτρα. Τα μέτρα αυτά δεν μπορεί να είναι τίποτα άλλο παρά μέτρα θεσμικά. Θεσμικά. Τι εννοώ θεσμικά μέτρα? Εννοώ καθαρά ότι θα πρέπει να γίνει είτε το ευρωομόλογο το οποίο έχετε ακούσει, είτε παρέμβαση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας ώστε να κόψει χρήμα και ούτω καθεξής. Τα θεσμικά όμως αυτά μέτρα τι κάνουν? Απομακρύνουν τις αγορές, τις οποίες πλέον ή αν θέλετε δημιουργούν ένα κέλυφος ευρωπαϊκό, προστασίας των ευρωπαϊκών κρατών, το οποίο δεν φαίνεται να θέλουν οι αγορές. Οι αγορές χρειάζονται μια άμεση εξάρτηση, αυτό τουλάχιστον μέχρι στιγμής βλέπουμε. Και ακριβώς εδώ βρίσκεται, ακριβώς έτσι εξηγείται η μεγάλη δυστοκία η οποία υπάρχει και το ότι τελικά τα ευρωπαϊκά όργανα δεν παίρνουν τις αποφάσεις που θα έπρεπε, που θα μπορούσαν πάρα πολύ εύκολα να είχαν οδηγηθεί σε συμπεράσματα και να πάρουν αποφάσεις ώστε να δώσουν ένα τέλος στην τεράστια αυτή κρίση. Ο αναγκασμός των αγορών και των ευρωπαϊκών οργάνων από τις αγορές δεν επιτρέπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση να πάρει τέτοια θεσμικά μέτρα, τα οποία θεσμικά μέτρα θα απείλασαν πλέον τα εθνικά ευρωπαϊκά κράτη από αυτό το άγχος, το μεγάλο άγχος των αγορών. Και μια τέτοια για πάλι είδαμε, το είπα και πριν, στην τελευταία συνεδρίαση κορυφής των ευρωπαϊκών οργάνων. Τι θα γίνει τελικά, που δεν γνωρίζει. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι θεωρώ εξαιρετικά δύσκολο να μπορέσουν αυτό που θα έλεγα, επιτρέψτε μου με τον όρο, ευρωπαϊκές δυνάμεις να αυτονομηθούν έναντι των αγορών και να πάρουν το πάνω χέρι ώστε να προχωρήσουν σε αυτά τα θεσμικά μέτρα. Κάθε θεσμικό μέτρο που λαμβάνεται, εάν λυθεί τελικά, θα είναι όπως δείχνουν μέχρι στιγμής τα πράγματα υπό τον έλεγχο των αγορών. Δεν χρειάζεται να σας πω ότι όλοι εδώ πρέπει να ευχόμαστε ώστε από τη διαπάντια αυτή να επικρατήσουν οι ευρωπαϊκές δυνάμεις, οι οποίες θα δώσουν και θεσμικές λύσεις άμεσα εφαρμόσιμες στην Ελλάδα, ώστε να λυθεί και το δικό μας ζήτημα του χρέους. Εάν επικρατήσουν μέχρι τέλους οι δυνάμεις των αγορών, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα διαλυθεί. Θα διαλυθεί και σε σύντομο χρονικό διάστημα. Αυτό τον κίνδυνο ήδη τον έχουν επισημάνει πάρα πολύ. Διότι πλέον, όπως αντιλαμβάνεστε, το είπα και πριν, εάν τυχόν δεν λυθούν τα προβλήματα των μεγάλων χωρών, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν θα έχει απολύτως κανένα λόγο ύπαρξης. Στην αντίθετη περίπτωση, αν δηλαδή επικρατήσουν οι δυνάμεις οι ευρωπαϊκές ή αυτό που θα έλεγα ευρωπαϊκές δυνάμεις, ακούσατε τις προάλλες την αγανάκτηση του παλαιού καγκελαρίου της Γερμανίας, μιας πράγματι ευρωπαϊκής προσωπικότητας, ο οποίος τους είπε ότι πρέπει να σέβεστε την Ελλάδα απευθυνόμενος και είπε, επιτρέψτε μου τη λέξη, στον διάβολο οι ηγέτες της Ευρώπης, οι οποίοι δεν μπορούν να δώσουν μια πολιτική λύση στο πρόβλημα. Έτσι. Εάν δεν επικρατήσουν οι δυνάμεις οι ευρωπαϊκές, λοιπόν, η Ευρώπη θα διαλυθεί σε πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Εκεί όμως εμείς θα χρειαζόμαστε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο την εθνική μας ανεξαρτησία. Φανταστείτε να ζήσουμε σε ένα καθεστώς
διαλυμένης Ευρώπης και να έχουμε ξεπουλήσει και τη δημόσια περιουσία. Δηλαδή να έχουμε και ένα κράτος πάμπτωχο και χωρίς δημόσια περιουσία. Λίγα λόγια θα ήθελα να σας πω για το πώς νομίζω ότι πρέπει να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση. Όσο μπορώ να ξέρετε, το θέμα είναι τεράστιο και όσο μπορώ συντομεύω και περικόπτω πάρα πολλά από εκείνα τα οποία είχα κατά νου στις αρχές να πω, ελπίζοντας ότι θα μου δώσετε την ευκαιρία με τη συζήτηση και με τις ερωτήσεις σας να πω περισσότερο σε βάθος. Προσπαθώ αυτή τη στιγμή να είμαι όσο το δυνατόν περισσότερο περιεκτικός. Για να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση αυτή, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι τον τεράστιο κίνδυνο που υπάρχει. Αυτά τα οποία λέμε δεν είναι συνωμοσιολογία. Δεν είναι φαντασίες. Είναι ένας τεράστιος υπαρκτός κίνδυνος. Ένας κίνδυνος ο οποίος είναι ήδη πρώτον πυλών, είναι ήδη μέσα στο κράτος. Και μόνο εάν συνειδητοποιήσουμε την ύπαρξη του κινδύνου, θα μπορέσουμε να τον αντιμετωπίσουμε. Πρώτα απ' όλα στην πολιτική. Όπως είπα και πριν, στον χώρο της πολιτικής, το μεγαλύτερο και το αποτελεσματικότερο αντίδοτο κατά της χρηματοκρατίας είναι η ενδυνάμωση των δημοκρατικών θεσμών. Οφείλουμε να οξύνουμε την ευαισθησία μας, τη δημοκρατική. Βέβαια, η μεγάλη πλειοψηφία των Ελλήνων πολιτών είναι εντόνως δημοκρατική, αλλά αυτό ακόμη θα πρέπει να το επικοινωνούμε. Αυτή η προσπάθεια συρρίκνωσης της δημοκρατίας η οποία γίνεται σε διεθνές επίπεδο και την οποία, όπως είπα και πριν, την έχουν επισημάνει μεγάλοι στόχαστες της εποχής μας, όπως ο Χάμπερμας στη Γερμανία και άλλοι στόχαστες στην Αμερική. Δεν θα πρέπει να το αφήσουμε έτσι, θα πρέπει δηλαδή να προσπαθήσουμε όσο μπορούμε να δημοκρατικοποιήσουμε τη δημοκρατία. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε αξιοποιώντας τους θεσμούς άμεσης της δημοκρατίας, γιατί μέσα, ξέρετε, στον πόλεμο τον οποίο γίνεται, βρίσκεται και η γελιοποίηση των θεσμών. Και εμείς οι Έλληνες υπέστημε μια τέτοια επίθεση γελιοποίηση. Έγινε αυτή η ανεκδίκητη προσπάθεια γελιοποίησης του θεσμού του δημοψηφίσματος πριν ένα μήνα περίπου στη χώρα, ένας ανεκδίκητος πράγματι χειρισμός, ο οποίος κατέληξε, όπως είπαμε, σε μια δίθεν γελιοποίηση ενός θεσμού, ο οποίος αποτελεί το ύψιστο θεσμό της δημοκρατίας. Γιατί όπως γνωρίζετε πολύ καλά, δημοκρατία και δημοψήφισμα διαφέρουν μόνο ποσοτικά, όχι ποιοτικά. Δημοκρατία είναι το πολίτευμα στο οποίο ο λαός παίρνει τις αποφάσεις για τα θέματα που τον αφορούν. Δημοψήφισμα είναι μία απόφαση του λαού. Οι βασικές αποφάσεις πρέπει οπωσδήποτε να λαμβάνονται από τον λαό. Αλλά σε αυτήν την κατηγορία των θεσμών άμεσης δημοκρατίας ανήκει επίσης η ανάκληση, η δυνατότητα δηλαδή. Δεν θα μπορούσα μόνο μια διάλεξη να κάνω μόνο για αυτά τα θέματα, τα οποία είναι της δικής μου στενής επιστημονικής ειδικότητας, η ανάκληση. Να σας υπενθυμίσω την τεράστια σύγκρουση κοινοβουλίου και λαού που ζήσαμε το καλοκαίρι στην Ελλάδα. Την τεράστια αυτή σύγκρουση. Ενός τεράστιου πλήθους έξω από την Βουλή, το οποίο προσπαθούσε να πείσει τους βουλευτές να ψηφίσουν προς συγκεκριμένη κατεύθυνση. Σε προηγμένες δημοκρατίες υπάρχουν συνταγματικά μέσα τα οποία θα έδιναν ένα τέλος σε τέτοιου είδους αντιθέσεις. Ένα από τα μέσα αυτά είναι η λεγόμενη ανάκληση, όπως είπα προηγουμένως, ή και η λαϊκή νομοθετική πρωτοβουλία, δηλαδή ως πολίτες να έχουμε το δικαίωμα να μαζέψουμε ορισμένες υπογραφές και να κάνουμε μια πρόταση προς την Βουλή να συζητήσει ένα νομοσχέδιο. Δεν είπαμε να το υπερψηφίσει, δεν μπορεί να αναγκάσει την Βουλή να το ψηφίσει, μπορεί όμως να την αναγκάσει να το συζητήσει. Παράλληλα, στο πολιτικό πεδίο, θα ήθελα να πω και να τονίσω ιδιαίτερα αυτό που έχουμε ανάγκη ως νεοέλληνες. Είναι πλέον να επανέλθουμε στις ρίζες μας και στις